ομάδες επίσης, καθώς οι οπαδοί των δύο ομάδων έχουν ξεκινήσει τη δική τους μάχη παράλληλα με αυτή που διεξάγεται στο χορτάρι. Αυτό σίγουρα προσφέρει πολύ στο παιχνίδι, και είναι έτοιμος να σουτάρει. Έχουμε απομάκρυνση της μπάλας. Θα πασάρει προς το άκρο. Δεν τη φτάνει αυτό. Αυτό είναι πλάγιο. Λοσάνο, σέντρα. Ντε Γιονγκ! Πολύ σωστή επέμβαση. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Και την ξανακερδίζουν. Ντε Γιονγκ ανοίγει την μπάλα δεξιά. Λοσάνο εδώ έχει χώρο μπροστά του. Γκορέτσκα. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. Έκανε φοβερό σουτ από πολύ μακρινή απόσταση. Λοσάνο παίρνει ωραία πάσα από τον συμπαίκτη του. Κλέβει την μπάλα. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Νεϊμάρ. Τον βρήκε ωραία ο συμπαίκτης του. Έξυπνη η πάσα του. Ζιρού. Χτυπάει στο δοκάρι και φεύγει πίσω. Γκολ για την Μέτς. Φοβερή η αντίδρασή του. Αν και κανείς δεν αμφισβητεί τις ικανότητες του σκόρερ, η άμυνα εδώ σίγουρα φέρνει μεγάλο μερίδιο ευθύνης. After 29 minutes is number 22. Και ξεκινάμε πάλι με το δίκτυο του σκορ στο 1-0. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν πολύ γιατί ο αντίπαλος σουτάρει. Πολύ καλή ενέργειά του. Αλλά θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε τις ποδοσφαιρικές του αρετές. Δύναμη, ταχύτητα παιχνιδιού. Πάνω στην ώρα. Ήρθε σαν από μηχανής θεός και έκοψε αποσοβώντας μια πολύ δύσκολη για αυτούς κατάσταση. Ράις. Προχωράει μόνος του. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Τιλ. Η Μέτς περιμένει τη λήξη του πρώτου μέρους. Στην ανάπαυλα ίσως ο προπονητής αλλάξει τακτική. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Ράις. Νεϊμάρ. Παίρνει ωραία πάσα από τον συμπαίκτη του. Τον έδειξαν σίγουρα, αλλά ήταν μέσα στην περιοχή. Η Μέτς έχει μια μεγάλη ευκαιρία εδώ, από την άσπρη βούλα. Ας διαμαρτύρονται όσο θέλουν. Εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Αποδεκτούν την απόφαση. Η επέμβαση ήταν λίγο κοινική θα έλεγα, αλλά αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Είναι χρυσή ευκαιρία να αυξήσουν τη διαφορά στο σκορ. Θα μπορέσει να τον εμποδίσει ο γκολκίπερ. Με ολύμπια ψυχραιμία σκόραρε, επεκτείνοντας έτσι το προβάδισμα για την ομάδα του. Ήρεμος και συγκεντρωμένος έκανε τη δουλειά του. Πολύ καλή εκτέλεση, υποδειγματική.
Ο έλεγχος του μάτς αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Τώρα πια θα δούμε ένα άλλο παιχνίδι. Νομίζω έχουν στρογγυλοκαθίσει στη θέση του οδηγού. Και τώρα οδηγούν με 2 γκολ διαφορά. Το σκορ είναι 2-0. Και να είμαστε πάλι εδώ. Το δεύτερο μέρος άρχισε. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του. Καταφέρνουν αμέσως να ξαναπάρουν την μπάλα. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Έντεγκαρ. Καλή μπαλιά. Τρυπάει την άμυνα με την πάσα του. Πολύ καλή πάσα. Μόνο ο γκολκίπερ του μείνε. Θα ψάξει το γκολ. Να το! Πλέον με προβάδισμα 3 γκολ, τα έκανε όλα μόνος του. Ο Ζιρού αξίζει πραγματικά συγχαρητήρια. Ήταν υπέροχος, σε αυτή την περίπτωση δεν έγινε. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Προσπάθησε να τον ταΐσει, αλλά δεν ήταν καλή η συνεννόησή τους. Και στέλνει την μπάλα μπροστά. Ράις. Ράις ζητάει συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Σαν να έδωσε σε όλους να καταλάβουν τις προθέσεις του. Άκομψη η επέμβαση του. Κάνει φάουλ. Νομίζω πως κατάλαβε ότι δεν θα την γλιτώσει. Είναι κίτρινη κάρτα. Ιάρικο φάουλ. Θα μπορούσε να το έχει αποφύγει. Dest. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Για να δούμε, σαν να έχει δώσει πέναλτι ο διαιτητής. Ναι, πράγματι, πέναλτι είναι. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να γίνει, αλλά έγινε. Θα ήταν να καθόταν απαθής και να τον έβλεπε να σκοράρει. Αλλά σκέψου τι θα άκουγε αν το έκανε αυτό. Number 10 coming on the field is number 7. Κάτι είναι και αυτό. Κατάφεραν να μειώσουν. Φάνηκε από το πώς πήγε πάνω στην μπάλα ότι θα το έβαζε. Εκτέλεσε ένα περιθώριο αντίδρασης στον τερματοφύλακα. Τουλάχιστον στα χαρτιά έχουν ακόμα πιθανότητες να κάνουν κάτι. Για να δούμε. Γκορέτσκα. Μπαστόνι. Δοκιμάζει το σουτ. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Εδώ τα χρειάστηκε λίγο ο γκολκίπερ, αλλά μπράβο του. De Jong. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Έντεργαρ. Ευκαιρία ο Ζιρού. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Μου φάνηκε φάουλ αυτό. Πράγματι το δίνει ο διαιτητής. Και είναι κίτρινη κάρτα. Απόλυτα φυσιολογική απόφαση φαίνεται αυτή. Οι παίκτες διαφωνούν κάθετα με τον ρέφερι. Αλλά αυτός δεν δείχνει να συγκινείται και πολύ. 27. Σίγουρα κάτι σχεδιάζει στο μυαλό του. Coming on Για the να δούμε. field, number 11, number 2. Γκορέτσκα. Και πάει για τον γκολ. Μπαίνει στη φάση μετά την απόκρουση. Ναι, σκόραρε!
Μπενίτες, αν και αντέδρασε σωστά την πρώτη φορά, μετά δεν μπόρεσε. Ήταν σε ετοιμότητα, έπειτα βέβαια από την αρχική προσπάθεια, αλλά στάθηκε και τυχερός γιατί η μπάλα του στρώθηκε. Ήταν μια ευκαιρία που δεν θα την... Olivier Giroud. Και να, που η διαφορά είναι στα 3 τέρματα τώρα. Και έχουν ξανά την μπάλα στην κατοχή τους. Ανεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Added minutes has been indicated. Φάουλ. Ναι, το δίνει ο διαιτητής. De Jong. Κατάφερε και την κράτησε. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Έτσι αγώνας. Μια πλήρης νίκη από κάθε άποψη και κυρίως χάρη στους που δημιούργησαν χάος στη μεγάλη περιοχή των αντιπάλων. Ζιρού ψηφίστηκε.